Λοιπόν, σας καλωσορίζω στην εκδήλωση της κινηματογραφικής Λέσχης για την σύγχρονη αφηρημένη τέχνη και το θεολογικό της υπόβαθρο στα κείμενα του Διονυσίου Αρεοπαγίτη, εκδήλωση η οποία συνδιοργανώνεται με το Εργαστήριο Φιλοσοφίας Ερμηνείας, Κείμενα και Ερμηνείας και προσκεκλημένο τον αγαπητό καθηγητή του Ποντιφικού Πανεπιστημίου της Χιλής, τον κύριο Φεντερίκο Αγκύρε, ο οποίος βέβαια θα μιλήσει στα ελληνικά, έτσι, γιατί είναι πολιτογραφημένος Έλληνας. Και είναι ιδιαίτερη χαρά που έχουμε μαζί μας τον Κοσμήτορα της Θεολογικής Σχολής, πρωτεργάτη στα ζητήματα της τέχνης και του πολιτισμού στην Θεολογική Σχολή, τον οποίο αμέσως προσκαλώ να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, αγαπητές συναδέλφοι, αγαπητοί συνάδελφοι, μεγάλη χαρά που βρισκόμαστε απόψε σε αυτήν την δεύτερη αίθουσα συνεδριάσεων της Θεολογικής Σχολής για ένα τόσο σημαντικό θέμα, ουσιαστικό στα αλήθεια, το οποίο φέρνει σε διάλογο, σε ευθύ διάλογο, την θεολογία με τις τέχνες. Είπα στον αγαπητό μου Κώστα, όταν μου τηλεφώνησε για να με καλέσει σε αυτήν την εκδήλωση, ότι η χαρά μου είναι μεγάλη, πρώτον διότι υπάρχει αυτό το εργαστήρι, υπάρχουν αυτές οι σχέσεις, υπάρχουν αυτές οι συνεργασίες, οι οποίες σχετίζονται με τις τέχνες και ιδιαίτερα με τον κινηματογράφο σε αρκετές περιπτώσεις. Αλλά εδώ σε αυτή την περίπτωση ήταν μεγαλύτερη χαρά μου, διότι μου θύμισε ότι πριν από αρκετά χρόνια, το 2010, είχα επιβλέψει ένα διδακτορικό με τίτλο «Η Αποκάλυψη του Πνεύματος, Αποφατική Θεολογία και Αφαιρετική Τέχνη» της Άννας Μαρίας Παπαδάκη. Και έτσι γυρίσαμε πίσω σε διαδικασίες όμορφες, δεν ήμασταν καθόλου συνεννοημένοι και βλέπετε μέσα στον χρόνο τα ρεύματα συναντιούνται. Και είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό. Κάποιοι λένε, μα γιατί είναι όμορφο. Γιατί είναι ωραίο να συναντιόμαστε ερχόμενοι από διαφορετικούς δρόμους. Επίσης, είναι μεγάλη χαρά μου, διότι βλέπω συναδέλφους άλλων τμήματων, και αυτό είναι κύριος Φιλοσοφικής Σχολής, είναι εξαιρετικό. Και τέλος, διότι πέρα από την τέχνη έχουμε ενώπιόν μας και τον Άγιο Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη, ένα πεδίο, ένας συγγραφέας για τον οποίο έχω γράψει κάποια πράγματα στο παρελθόν, και οπωσδήποτε η αποφατική θεώρηση της θεολογίας από την πλευρά του συνδέεται πλήρως, χωρίς δεύτερη κουβέντα, με μια, ας το πούμε, αφαιρετική, αποφατική θεώρηση της τέχνης. Μάλιστα το έλεγα τελευταία αυτό όταν μου ζητήθηκε να κάνω ένα σχόλιο για την ταινία «Φώνησα» της Εύας Νάθενα, την οποία θα προβάλλουμε στις 2 του Φλεβάρι, η Κοσμητεία της Θεολογικής Σχολής, σε συνεργασία με το Φεστιβάλ Κινηματογράφου στο Ολύμπιον. Και θα είναι εδώ η κυρία Νάθανα προκειμένου να συζητήσει μαζί μας στο τέλος. Και είπα ότι αυτή η ταινία είναι μια αποφατική ταινία. Αυτή ήταν η ορολογία που χρησιμοποίησα και θεωρώ ότι στις τέχνες τις αποφατικές ή αν θέλετε, στα δημιουργήματα των τεχνών μπορούμε να εντάξουμε και αυτή την ταινία. Θα το καταλάβει κανείς εάν την δει την ταινία ή όσοι την έχετε δει. Χαίρομαι πάρα πολύ. Εύχομαι να πολλαπλασιαστούν οι εκδηλώσεις οι οποίες κουβαλούν αυτά τα χαρακτηριστικά και να βρισκόμαστε πάντα προκειμένου να συζητήσουμε τέτοια ουσιαστικά θέματα τα οποία ανοίγουν και τη θεολογία στη δημόσια πλατεία και εξέρχεται από την απομόνωση που επιφυλάσσουν σε αυτή πολλές φορές κλειστά θρησκευτικά σχήματα ή ακόμη και ακαδημαϊκές νοοτροπίες. Καλή επιτυχία. Προβολή της ταινίας «Φώνησας», η οποία διοργανώνεται από τη Θεολογική Σχολή και το Φεστιβάλ Κινηματογράφου. Η ταινία θα προβληθεί στο Κινηματογράφο Ολύμπιον. Στις 6 το απόγευμα. Σε 6 Παρασκευή είναι. Και θα είναι και η ίδια σκηνοθέτης προκειμένου να συζητήσει για το κοινό την ρηξικέλευθη, από ό,τι διάβασα, οπτική της στο κείμενο του Παπαδιαμάντη. Είναι μια δουλειά 8 ετών. Αχα, ναι.
Λοιπόν, δίνω αμέσως τον λόγο ως οικοθεσπότη στον αγαπητό συνάδελφο, κύριο Γιώργο Ζωγραφίδη, από την πλευρά του Εργαστηρίου Φιλοσοφίας, κείμενα και ερμηνείες του Τμήματος Φιλοσοφίας Παιδαγωγικής, για να μας πει προλογικά ορισμένα πράγματα σχετικά με τη διάλεξη. Θα προσπαθήσω λίγο να συστήσω τον Φεντερίκο. Όταν πριν από καιρό έλαβα ένα mail με αποστολέα έναν κύριο Αγκύρε, θυμήθηκα μέσω στην ταινία «Αγκύρε, η μάστιγα του Θεού» με τον Κλάους Κίνσκι, και είπα, όχι, αυτό τι σημείο είναι εδώ πέρα. Ναι, από πού βρέθηκε αυτό το mail. Τελικά ήταν κάτι πολύ διαφορετικό και έτσι είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα που είναι εδώ ο Φεντερίκο μαζί μας. Πρέπει να πω ότι είναι καθηγητής, όπως το είδατε έτσι κι αλλιώς, στο Ποντιφικό Πανεπιστήμιο της Χιλής στο Σαντιάγο. Ξεκίνησε, και αυτό έχει ενδιαφέρον για την προοπτική και την προσέγγιση που θα κάνει, ξεκίνησε τις σπουδές του εκεί, στην αρχιτεκτονική. Μετά από 4 χρόνια βρέθηκε στη Βαρκελόνη για άλλα 4-5 χρόνια, όπου σπούδασε κλασική φιλολογία, έμαθε αρχαία ελληνικά, έχοντας ήδη προσπαθήσει να μάθει και στη Χιλή και αρχαία και μετά νέα. Και επίσης έχει και οι καλλιτεχνικές του ανησυχίες τον οδήγησαν και αυτές και στην Ελλάδα, από το ταξίδι προς την οποία δεν βγήκε αλόβητος, αλλά σημάδεψε τη ζωή του με πολλούς τρόπους. Ο πιο ευχάριστος είναι η παρουσία της σύζυγου του και της κόρης του εδώ πέρα. Θήτευσε στο εργαστήριο του Γιώργου Κόρδη, φαντάζομαι τον ξέρετε όσοι ασχολείστε με την βυζαντινή τέχνη και την πρόσωψη της σήμερα. Με την ευκαιρία έκανε και ένα μεταπτυχιακό για έναν νεοέλληνα ζωγράφο σημαντικό, τον Μιχαήλ Βασιλάκη, που είχε πεθάνει πριν λίγα χρόνια, έναν ανανεωτή της βυζαντινής παράδοσης. Ζώντας λοιπόν 10 χρόνια, σχεδόν 10-11 χρόνια στην Αθήνα, ήρθε τόσο κοντά στην δική μας σκέψη και πρακτική, που αυτά τον οδήγησαν, όταν γύρισε πλέον σε ενισχυμένη σύνθεση στο Σαντιάγο, να δει, εκτός από όλα αυτά, ένα δείγμα τον οποίο θα δούμε σήμερα, να ασχοληθεί πάρα πολύ και με τις πρακτικές των τοπικών κοινωνιών της Χιλής. Με μια φράση θα λέγαμε ότι πήγε στα πανηγύρια, χωρίς να είναι για τα πανηγύρια ο Φεντερίκο, εκτός δηλαδή από το θεωρητικό και το άλλο ενδιαφέρον του, κοιτάζει πάρα πολύ όλες αυτές τις πρακτικές των πολλών και άγνωστων σε εμάς περιοχών της Χιλής, και νομίζω ότι, από ό,τι έχω καταλάβει, ότι πολλά πράγματα για την επιστημολογική του εξάρτηση έχει πάρει μέσα από αυτές τις πολλαπλές πολιτισμικές παρουσίες του, Χιλή, Βαρκελόνη, Αθήνα και πίσω πάλι στη Χιλή, και έτσι με χαρά τον υποδεχόμαστε για να δούμε αυτά που θα μας παρουσιάσει για κάτι που είπε και ο Μάκης πριν, για τη σχέση δηλαδή και την παρουσία του αποφατισμού, όχι μόνο σε αυτό που συνήθως λέμε, δηλαδή στην θεολογία, αλλά σε κάτι που δεν θα πω ότι είναι πιο σημαντικό, αλλά πάντως που δείχνει ένα άλλο πεδίο της ανθρώπινης δραστηριότητας και δημιουργικότητας, και ο Αγκύρε, ο Φεντερίκο, θα μας μιλήσει γι' αυτό. Ευχαριστώ, Κώστα, ο λόγος σε εσένα. Εγώ θα ήθελα να πω από τη μεριά μου ότι η κινηματογραφική λέσχη, εκτός από την προβολή και τον σχολιασμό των ταινιών, διοργανώνει και συνδιοργανώνει διαλέξεις οι οποίες αφορούν την τέχνη. Η αρχή έγινε με το αφιέρωμα το οποίο κάναμε στον Πιέρ Πάολο Παζολίνη, όταν ο Σταύρος ο Ζουμπουλάκης, ο διευθυντής της Εθνικής Βιβλιοθήκης, ήρθε για να μας μιλήσει σχετικά με την σχέση που συνδέει τη δημοκρατία με τον χριστιανισμό. Ενώ επίσης ένα δεύτερο αφιέρωμα το οποίο έγινε το 2017 για την ρεμπέτικη μουσική ήταν προσκεκλημένος ο Κώστας Φέρης και έδωσε μία διάλεξη με τίτλο «Λόγος και χάος, κινηματογράφος». Και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που έχουμε σήμερα την ευκαιρία, ας πούμε,
να ακούσουμε τον καθηγητή από την Χιλή για αυτό το ενδιαφέρον θέμα, το οποίο όμως μπορεί να προκαλέσει αμηχανία και έκπληξη σε πολλούς, και γι' αυτό θα ήθελα να πω δύο λόγια σχετικά. Ποια μπορεί να είναι η σχέση του Διονύσιου του Αρεοπαγίτη με την σύγχρονη τέχνη, η οποία τείνει προς την απόλυτη διάλυση της μορφής. Αν και είναι ένα θέμα το οποίο ουσιαστικά είναι άγνωστο στο ευρύ κοινό, είναι ιδιαίτερα γνωστό και πολύ συζητημένο, θα έλεγα, στους κύκλους, στους ακαδημαϊκούς κύκλους των κριτικών της τέχνης, και όχι μόνο. Έτσι, μου έκανε εντύπωση, το έλεγα στον αγαπητό Γιώργο όταν συζητούσαμε για την σημερινή εκδήλωση, ότι οι φοιτητοί στη Γερμανία τη δεκαετία του 90, παρακολουθώντας ένα blog σεμινάρ για τον Διονύσιο Αρεοπαγίτη, άκουσα με έκπληξη από τα χείλη του Γερμανού καθηγητή ότι ο Διονύσιος ο Αρεοπαγίτης είναι ο αγαπημένος συγγραφέας των Ντανταϊστών. Έτσι, και ιδιαίτερα του Χούγκο Μπάλ, δηλαδή του ιδρυτή του Καμπαρέ Βολτέρ στη Ζηρίχη το 1916, και βέβαια εισηγητή της λεγόμενης sound poem, δηλαδή της ποίησης των ήχων. Και αυτή η αναφορά επιβεβαιώνεται από τα γεγονότα, γιατί το ίδιο το όνομα του ρηξικέλευθου και εικονοκλαστικού αυτού κινήματος της τέχνης, όπως θα μας εξηγήσει και ο Φεντερίκο, παραπέμπει ενδεχομένως στον Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη. Άλλοι λένε ότι το όνομα βγήκε από το ντάντα, τα οποία στα ρουμανικά σημαίνει νένε, και το εμπνεύστηκε ο Χούγκο Μπάλ ακούγοντας τους συναδέλφους του από τη Ρουμανία, τον Τρίστιαν Τζάρα και τον Μαρσέλο Γιάνκο, να συζητούν μεταξύ τους. Άλλοι λένε ότι εφευρέθηκε ανοίγοντας τυχαία, ας πούμε, το λεξικό, αλλά η πιο πιθανή εκδοχή είναι ότι παραπέμπει κατευθείαν στον Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη. Σκεφτείτε, έτσι, το πιο ρηξικέλευθο κίνημα που εκφράζει τη λεγόμενη αισθητική αναρχία ή τον αποδομισμό να εμπνέεται και να παραπέμπει στον μεγάλο θεολόγο του Βυζαντίου. Ωστόσο, ο ντανταϊσμός δεν είναι το μόνο κίνημα το οποίο κλείνει προς το μυστικισμό και την θρησκευτική εμπειρία. Είναι γεγονός ότι πολλοί από τους πρωτοπόρους καλλιτέχνες της αφαίρεσης ήδη από τις αρχές του 20ου αιώνα έχουν αναφορές στον εσωτερισμό και την πνευματικότητα είτε του χριστιανισμού είτε των θρησκειών της Ανατολής. Παίρνω ως παράδειγμα τον Βασίλιεφ Καντίνσκι, ο οποίος στο έργο του Über Kunst und Künstler, δηλαδή για την τέχνη και για τον δημιουργό της, αναφέρει χαρακτηριστικά τα εξής. Βλέπουμε ότι το απόλυτο δεν δύναται να αναζητηθεί στην μορφή, δηλαδή στην ύλη. Στο ίδιο έργο σημειώνει παρακάτω, δεν είναι η μορφή, δηλαδή η ύλη, το σημαντικότερο, αλλά το περιεχόμενό της, δηλαδή το πνεύμα. Για να καταλήξει κατόπιν σε αυτήν την πολύ γνωστή αποφθεγματική τοποθέτησή του, την διαβάζω: «Η μορφή του συνηθισμένου ωραίου μας προσφέρει μόνο στον οκνηρό οφθαλμό του θεατή πολύ συνηθισμένες και τετριμμένες απολαύσεις. Η επενέργεια του έργου τέχνης παραμένει προσκολλημένη στο πεδίο του σωματικού. Το πνευματικό βίωμα καθίσταται
αδύνατον. Από την άλλη μεριά, ένας γνωστός αφαιρετικός ζωγράφος των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Μάρκ Ρόθκο, τοποθετεί την τέχνη της αφαίρεσης σε ένα, θα έλεγα, πλατωνικό πλαίσιο, δηλαδή αντλώντας την έμπνευσή του από τον Πλάτωνα, ταυτίζει την καλλιτεχνική δημιουργία με μια μυστική εμπειρία που κορυφώνεται στη μέθεξη της ιδέας του καλού, δηλαδή του ωραίου, το οποίο υπερβαίνει κάθε γήινη, κάθε φθαρτή ή μαρενόμενη, όπως τη λέει ο Κλίμης Αλεξανδρέας, ομορφιά. Και είναι ενδιαφέρον να σας διαβάσω ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από το βιβλίο του «Η φιλοσοφία της τέχνης». Παράθεμα, η αφαιρετικότητα της πλατωνικής ιδέας, αυτής καθεαυτής, στην γυμνότητά της, δεν είναι ποτέ άμεσα αντιληπτή νοητή σε εμάς. Όπως και στην περίπτωση του Θεού, μπορούμε να γνωρίσουμε ή μάλλον να αντιληφθούμε τις αποτυπώσεις της μόνο μέσα σε έργα τέχνης, τα οποία ενώ ποτέ δεν αποκαλύπτουν πλήρως την απόλυτη αφαίρεση στην απολυτότητά της, τη συμβολίζουν όμως με την παρουσίαση διαφόρων όψεών της. Ως εκ τούτου, η πρόσληψη του ωραίου, του κάλους, είναι η μεταχή στην αφαίρεση μέσω ενός συγκεκριμένου εκφραστικού τρόπου. Κατά μία έννοια, αυτό είναι μία αντανάκληση της απειροσύνης της πραγματικότητας. Νομίζω είναι σαφές το πώς εμπνέεται ένας πρωτοπόρος Αμερικάνος εικαστικός από το συμπόσιο και γενικότερα την πλατωνική θεωρία των ιδεών για να δικαιώσει στα μάτια του κοινού του την απόλυτη αφαίρεση στην οποία καταλήγει. Και είναι κοινό μυστικό ότι η πρωτοπόρος, ή μάλλον η πρόδρομος του κινήματος της αφαίρεσης, δηλαδή η Χίλμα Αλ Κλίντ, η οποία γεννιέται στα μέσα του 19ου αιώνα και για την οποία θα πληροφορηθούμε στο ντοκιμαντέρ το οποίο θα δείξουμε αμέσως μετά, εμπνεύστηκε τους πίνακές της από την ανικονική λατρευτική τέχνη της Τάντρα, δηλαδή ενός κλάδου με έντονο εσωτερικό χαρακτήρα στους κόλπους του Ινδουισμού, έτσι, όπως ομολογεί η ίδια, ονομάζοντας τους πίνακές της Tantric Paintings, έτσι, ή ακόμα Paintings of the Temple. Λοιπόν, αυτές είναι μόνο λίγες σκόρπιες, θα έλεγα, αναφορές που δείχνουν, ας πούμε, το θρησκευτικό ή, αν θέλετε, θεολογικό υπόβαθρο το οποίο έχει η αφαίρεση, προς την οποία όλο και πιο συνειδητά τίνει η ζωγραφική και όχι μόνο τον 20ο αιώνα. Και δίνω αμέσως τον λόγο στον προσκεκλημένο μας για να μας αναπτύξει το θέμα του, αποφατισμός και τέχνη, Διονύσιος Αρεοπαγίτης και αφαιρετική ζωγραφική. Ευχαριστώ πάρα πολύ και το κοσμήτορα, τον κύριο Κώστα, τον κύριο Γιώργο για τη φιλοξενία και για την παρουσία σας. Αφού ο Γιώργος έδωσε κάποια βιογραφικά στοιχεία, νομίζω ότι είναι σημαντικό να, πριν ξεκινήσω δηλαδή την παρουσίαση, να σας πω λίγο, γιατί βρίσκομαι εδώ μιλώντας ελληνικά. Όταν έφυγα από Χιλή, στα 22 μου, το μοναδικό που ήξερα ήταν ότι ήθελα να μάθω ελληνικά. Δεν ήξερα τίποτα άλλο. Είχα κάνει σχεδόν 4 χρόνια αρχιτεκτονικής, πάντα είχα μεγάλο ενδιαφέρον στην τέχνη και στη θρησκεία και η σχέση μεταξύ τους από πολύ νωρίς. Και τέλος πάντων έφτασα, παντρεύτηκα, έκανα μεταπτυχιακές σπουδές, γνώρισα τον κύριο Κόρδη, γνώρισα τον κύριο Γιανναρά, έμαθα πάρα πολλά από αυτούς και
μετά από σχεδόν 15 χρόνια έξω, γύρισα με Σιχηλή για διάφορους λόγους και στο μεταξύ πριν γυρίσω είχα πάει σε ένα συνέδριο στην Ισπανία για να μιλήσω για τη βυζαντινή εικόνα και με ρωτάνε και εσύ είσαι από Χιλή, τι έχει να κάνει αυτό με τα δικά σου δηλαδή πολιτισμικά, και δεν μπόρεσα να απαντήσω, δεν ήξερα. Και η πρώτη χρονιά που ήρθα στη Χιλή κατέληξα σε ένα πανηγύρι, λαϊκό πανηγύρι στο βορρά, που έχει πολλά ηθαγενείς στοιχεία και όπου θα λέγαμε όλη η πνευματική εμπειρία είναι διαμέσου της τέχνης. Και είπα, είμαι στον Ορθόδοξο Πάσχα. Και από εκεί και πέρα κατάλαβα ότι έπρεπε να κάνω ένα πολύ μεγάλο γύρο και να πάρω γυαλιά, όχι μόνο από την κεντρική Ευρώπη, για να καταλάβω τα δικά μου. Και πραγματικά νομίζω ότι η εμπειρία που είχα στη θεολογική σχολή στην Αθήνα και γνωρίζοντας δηλαδή τη νεοελληνική θεολογία, με βοήθησε για να καταλάβω πολύ βαθιά τι συμβαίνει εκεί και πιστεύω ότι άλλα ερμηνευτικά εργαλεία δεν ήταν αρκετά. Οπότε τώρα θα μπορούσα να απαντήσω τον κύριο στην Ισπανία, αλλά πέρασε η ώρα. Ο αποφατισμός, όπως έχουν ήδη δείξει, είναι μία από τις πιο καρπόφορες έννοιες της χριστιανικής σκέψης. Εκτός από τη σημασία της στην ελληνική πατερική γραμματεία και στη μεσαιωνική δυτική θεολογία, η επιρροή της φτάνει μέχρι και στη σύγχρονη τέχνη και στη σύγχρονη φιλοσοφία. Εδώ έχουμε μερικά βιβλία, δηλαδή σύγχρονα, το τελευταίο είναι του 2022, που ασχολούνται με τον αποφατισμό και η σχέση με την τέχνη, δυτική αρχικά. Ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον πεδίο επιρροής είναι η σύγχρονη τέχνη, όπου μερικοί δήμονες μιλάνε για μια αποφατική αισθητική. Σε αυτό το πλαίσιο, ο αποφατισμός ορίζεται ως ένας αρνητικός τρόπος έκφρασης που υλοποιείται κυρίως στην αφηρημένη τέχνη, η οποία αντιδρά στην ακαδημαϊκή τέχνη. Κατά τη γνώμη του Ισπανού φιλοσόφου Αμαδόρ Βέγα, όμως, η αποφατική αισθητική είναι μια βαθιά θρησκευτική αναζήτηση, ένας αυθεντικός τρόπος έκφρασης του Θείου στην εποχή του θανάτου του Θεού. Το μαύρο τετράγωνο του Καζιμίρ Μάλεβιτς έχει παρουσιαστεί ως υπόδειγμα αποφατικής αισθητικής. Επειδή, όπως αναφέρει ο ίδιος ο Μάλεβιτς, πρόκειται για ένα έργο που δεν απεικονίζει τίποτα παρά μια έρημο, την απλή αίσθηση του κενού. Μεταξύ των μυριάδων ερμηνείων που έχουν γίνει πάνω σε αυτό το έργο, ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα είναι η ανάγνωση που κάνει ο Γιώργος Ζιώγας, που υποστηρίζει ότι το μαύρο τετράγωνο είναι μια βυζαντινή εικόνα από την οποία έχουν αφαιρεθεί τα διάφορα συνθετικά επίπεδα. Η αναφορά του μαύρου τετραγώνου στη βυζαντινή εικόνα γίνεται προφανέστατη αν δούμε πώς τοποθετήθηκε στην πρώτη έκθεσή του στην Αγία Πετρούπολη το 1915. Όπως μπορεί να παρατηρηθεί, το μαύρο τετράγωνο τοποθετείται στη λεγόμενη γωνία της ομορφιάς, στο σημείο δηλαδή όπου συνηθίζεται να τοποθετούνται τα σπιτικά εικονοστάσια. Σημειωτέων ότι η σχέση μεταξύ πρωτοποριακής τέχνης και βυζαντινής εικόνας παρατηρείται σε πολλά άλλα έργα, αλλά στην περίπτωση του Μάλεβιτς πρόκειται για μια αναφορά στη λειτουργική διάσταση της εικόνας, που τοποθετείται στη γωνία του δωματίου, επειδή το αγιαστικό βλέμμα του Αγίου διαβαίνει διαμέσου της εικόνας σε όλο το χώρο. Δηλαδή από τη γωνία ένα βλέμμα μπορεί να δει όλο το χώρο ή καλύτερα από αν κάθεται σε ένα τοίχο. Σε άλλες περιπτώσεις, όπως τα έργα του Γκούσταβ Κλίμπτ, η αναφορά στη βυζαντινή εικόνα παραμένει σε ένα στιλιστικό επίπεδο. Η σημασία της αναφοράς του Μάλεβιτς έγκυται στο γεγονός ότι το μαύρο τετράγωνο κυριολεκτικά θέλει να λειτουργήσει ως μία αγιογραφία. Το ενδιαφέρον της πρωτοποριακής τέχνης για το Βυζάντιο έχει πολλά επίπεδα
και έγκυται κυρίως σε μια πνευματική αναζήτηση. Ο William Yates εκφράζει αυτό το πνεύμα στο ποίημα «Πλέοντας προς το Βυζάντιο», όπου ζητά στα Άγια Πρόσωπα των Βυζαντινών ναών να βγουν από τον τοίχο και να φέρουν το χρυσό φως σε έναν κόσμο που έχει χάσει οποιαδήποτε σημείο αναφοράς. Με αυτή την έννοια, η πρωτοποριακή τέχνη δεν αναζητά στο Βυζάντιο μια επιστροφή στο παρελθόν, αλλά ένα κλειδί για την ανανέωση του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Άλλη ενδιαφέρουσα περίπτωση που έχουν ήδη αναφέρει είναι η περίπτωση του Ούγο Βάλ, ιδρυτή του κινήματος Νταδά το 1916. Αυτό το κίνημα που σκοπεύει να παράγει μια εντελώς παράλογη τέχνη, ελεύθερη από οποιαδήποτε αναφορά στην πραγματικότητα, ορίζεται από το Βάλ ως μια πρωτόγονη ισορροπία μεταξύ κατασκευής και άρνησης. Εδώ έχετε μερικά δείγματα από έργα, μια performance του Ούγο Βάλ στο Καφέ Βολτέρ και το πια κλασικό έργο του Ντουσάμπ, η πηγή. Που, αυτό είναι στο Καμπαρέ Βολτέρ, συγγνώμη σε διακόπτω. Είναι στο Καμπαρέ Βολτέρ και στο οποίο γινόταν απαγγελία ποίησης πάντοτε με τη μορφή performance. Έτσι. Για να υπάρχει αυτή η διαδραστικότητα ανάμεσα στο ακροατήριο και τον ποιητή. Γιατί δεν είναι η δεδαϊστική ποίηση, δηλαδή αυτό που λέμε sound poetry, δηλαδή η ποίηση των ήχων, δεν είναι ποίηση η οποία διαβάζεται. Έτσι. Μπράβο. Ναι, και έχει αυτό το χαρακτηριστικό και το βιβλίο είναι του Hugo Ball, έτσι, όταν προσελκύστηκε στον καθολικισμό, που ονομάζεται Byzantinisches Christentum και είναι μια εγκομιαστική αναφορά στις μεγάλες μορφές της βυζαντινής θεολογίας, νομίζω ανάμεσά τους και τον Διονύσιο Αreopagite. Έτσι, ακριβώς. Για τον Ball όμως, το βαθύτερο νόημα αυτού του κινήματος, όπως έλεγε ο κύριος Κώστας, θα το βρει στην ελληνική πατερική γραμματεία, δηλώνοντας μεταξύ άλλων ότι για να κατανοηθεί η μοντέρνα τέχνη πρέπει να διαβάσουμε τους πατέρες της Εκκλησίας ή ότι η λέξη «Νταδά» σημαίνει ότι καλέστηκε 2 φορές από τον Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη. D.A. Μάλιστα το 1900... Ναι. Γίνομαι ενοχλητικός. Δηλαδή είναι αυτό το οποίο ομολόγησε ο ίδιος, έτσι, ναι. ότι το «Νταδά» βγαίνει από την επανάληψη των αρχικών του Διονύσιου Αρεοπαγίτη και σημαίνει ουσιαστικά ότι ο Άγιος άγγιξε 2 φορές την ψυχή μου. Έτσι ακριβώς. Και μάλιστα το 1923 ο Βάλ δημόσιευσε αυτό το σχόλιο, μεταξύ των οποίων ήταν τα συγγράμματα του Αρεοπαγίτη. Παρομοίως με τον Μάλεβιτς, δεν ξέρω αν διαβάζετε καλά εκεί. Ίσως άμα το μεγεθύνουμε. Παρομοίως με τον Μάλεβιτς, ο Βάλ διεκδικεί μια θρησκευτική λειτουργία στην πρωτοποριακή τέχνη, όπως αναφέρει στο ημερολόγιο του. Λέει, εάν οι αφηρημένοι μας πίνακες κρεμόντουσαν σε μια εκκλησία, δεν θα χρειαζόταν να καλυφθούν τη Μεγάλη Παρασκευή. Η ίδια η εγκατέλειψη έχει γίνει πίνακας. Ξέρετε εσύ, η Καθολική Εκκλησία για τη Μεγάλη Εβδομάδα εσκεπάζονται τις εικόνες. Πια δεν μπορεί να ειδωθεί κανένα θεός, κανένα πρόσωπο. Και παρόλα αυτά θα μπορούσαμε να γελάσουμε αντί να πέσουμε στο βάθος από τη θλίψη. Τι σημαίνει όλο αυτό? Ίσως μόνο ένα πράγμα, ότι ο κόσμος έχει φτάσει σε ένα νεκρό σημείο, ότι βρίσκεται σε μια καθολική παύση. Ότι έχει ξημερώσει μια καθολική Μεγάλη Παρασκευή που σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση γίνεται αισθητή με μεγαλύτερη δύναμη εκτός της Εκκλησίας παρά μέσα της. Ότι το λειτουργικό ημερολόγιο σπάει και ο Θεός παραμένει πεθαμένος στο σταυρό τη Μεγάλη Κυριακή. Τα γνωστά λόγια του φιλοσόφου «Ο Θεός έχει πεθάνει» αρχίζουν να αποκτούν μορφή γύρω μας. Πρέπει να σκεφτούμε ότι το γράφει αυτό στην εποχή των πολέμων. Δηλαδή μιλάμε για μια εμπειρία όπου πραγματικά οι Ευρωπαίοι, οι κεντροευρωπαίοι νόμιζαν ότι ο κόσμος τελείωνε. Το σύγχρονο ενδιαφέρον για τον αποφατισμό, όπως ξέρετε πολύ καλά, δεν διεκδικείται μόνο από το χώρο της τέχνης και της σύγχρονης φιλοσοφίας. Μάλιστα, η σύγχρονη ορθόδοξη θεολογία, μερικοί συγγραφείς, κατανοούν τον αποφατισμό ως την επιστημολογική της αρχή.
Με αυτή την έννοια, ο αποφατισμός ορίζεται ως η άρνηση να εξαντληθεί η γνώση στη διατύπωσή της. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τη διαμόρφωση μιας εικονικής γλώσσας, η οποία από τη μία πλευρά σχετίζεται υπαρξιακά με αυτό που δηλώνει, δεν είναι απλά μια αναπαράσταση, αλλά από την άλλη διαφοροποιείται από αυτό και ποτέ δεν θα μπορέσει να το αντικαταστήσει. Γι' αυτό το λόγο, λέει ο Χρήστος ο Γιανναράς, ο θεολογικός αποφατισμός επιμένει ότι η γλωσσική μας έκφραση πρέπει να υπερβαίνεται, να εκλαμβάνεται μόνον εικονολογικά, να μην εξαντλείται ποτέ το σημενόμενο στα νοηματικά απλώς όρια του σημενόντος. Ο Χρήστος ο Γιανναράς υπογραμμίζει τη διαφορά μεταξύ αυτού που θα μπορούσαμε να πούμε έναν φιλοσοφικό αποφατισμό από τον θεολογικό αποφατισμό. Κατά τον Γιανναρά, ο πρώτος που διαμορφώνεται υπό την επιρροή της σχολαστικής καταλήγει στο μηδενισμό της φιλοσοφίας του 20ου αιώνα, ενώ ο δεύτερος, ο θεολογικός, παραδίδεται σε όλη την ελληνική πατερική γραμματεία και ξανανθίσει στη σύγχρονη ορθόδοξη θεολογία. Από αυτή την άποψη, το μαύρο τετράγωνο και η αφηρημένη τέχνη εκπροσωπούν την απουσία του Θεού, ενώ η βυζαντινή εικόνα και όλα τα εκφραστικά μέσα της εκκλησιαστικής λειτουργίας κοινωνικοποιούν την προσωπική ύπαρξη του τριαδικού Θεού, δηλώνοντας ταυτόχρονα τα όρια αυτής της γνώσης. Τώρα, μέσα στην έρευνα που κάνουμε με ένα γκρουπ στη Χιλή πάνω σε αυτό το θέμα, είδαμε ότι τα περισσότερα κείμενα, τα περισσότερα έργα σύγχρονα που μιλάνε για αποφατική αισθητική δεν κάνουν αναφορά στις πηγές, δηλαδή στα αρεοπαγητικά συγγράμματα. Οπότε, σε αυτό το κομμάτι της έρευνας, εμείς προσπαθήσαμε να δούμε στα συγγράμματα του Αρεοπαγίτη πού και πώς μιλάει για τέχνη. Αυτό που σήμερα λέμε τέχνη, έτσι. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι στην εποχή μας έχουν αναπτυχθεί δύο ερμηνείες, έτσι, του αποφατισμού. Δύο θέσεις της σχέσης αυτής της έννοιας με την τέχνη. Να διευκρινίσω πότε ξεκίνησε αυτή η διαφοροποίηση και για ποιους λόγους δεν είναι σκοπός αυτής της παρουσίασης. Πράγματι, τίθεται το ερώτημα εάν αυτές οι δύο ερμηνείες αλληλοαποκλείονται ή αν δεν θα έπρεπε να τις σκεφτόμαστε μαζί, ακόμη και αν αναγνωριστούμε τη διαφορά τους. Θα ήταν δυνατόν να μιλήσουμε για μια θεολογία της τέχνης που διαφοροποιεί την εκκλησιαστική από την κοσμική τέχνη, αλλά ταυτόχρονα διαπιστώνει μια σχέση μεταξύ τους, όπως αυτή που υπάρχει μεταξύ Εκκλησίας και κόσμου. Το πρώτο βήμα για να προσπαθήσουμε να απαντήσουμε αυτές τις ερωτήσεις είναι να εντοπιστεί αν και πώς παρουσιάζεται η σχέση μεταξύ τέχνης και αποφατισμού σε αυτή την κυρία πηγή που είναι τα αρεοπαγητικά συγγράμματα. Από αυτά που έχουν διατηρηθεί έχουμε 5 έργα περί θείων ονομάτων, περί της ουράνιας ιεραρχίας, περί της εκκλησιαστικής ιεραρχίας και ένα μικρό έγγραφο περί μυστικής θεολογίας και 10 επιστολές. Σε διάφορα σημεία, ο Αρεοπαγίτης αναφέρει ένα έργα με τίτλο «Συμβολική θεολογία». Αναφέρει άλλα 7 έργα μέσα στα συγγράμματα, αλλά η συμβολική θεολογία έχει ιδιαίτερη σημασία για το θέμα μας, εφόσον εξετάζει, έτσι το λέει ο ίδιος ο Διονύσης, τις εικόνες, τα σύμβολα και τους αισθητούς τύπους που εκφράζουν την ενέργεια του Θεού στον κόσμο. Κατά τους ειδήμονες, στο πλαίσιο των αρεοπαγητικών συγγραμμάτων, η συμβολική θεολογία ανήκει σε μια τριάδα, μαζί με μια νοητική θεολογία, που θα ήταν η περί θείων ονομάτων, και μια πνευματική θεολογία που θα ήταν στη μυστική θεολογία, σε αυτό το έγγραφο. Η καθημερινή από αυτές θα ήταν τρόποι για να γνωρίσουμε και να μιλήσουμε για το Θεό, οι οποίες σχετίζονται με συγκεκριμένες ανθρώπινες ικανότητες, όπως η αίσθηση, η λογική και το πνεύμα, σε έναν ανηφορικό δρόμο και μια διαδοχική τελείωση,
όπως βλέπετε σε αυτό το σχήμα. Έτσι, υπάρχουν 3 θεολογίες που σχετίζονται η κάθε μία με μία ανθρώπινη ικανότητα και υποτίθεται ότι υπάρχει μία διαδοχική τελείωση προς τα πάνω. Σε άλλα σημεία ο Αεροπαγίτης χρησιμοποιεί η λέξη σύμβολον αναφερόμενος σε εκείνες τις βιβλικές εκφράσεις που περιγράφουν τον Θεό με αναφορές σε υλικά πράγματα όπως η πέτρα ή σε φυσικές δυνάμεις όπως η φωτιά, ο αέρας ή όταν αποδίδονται στο Θεό ανθρώπινα παθήματα όπως είναι η οργή, η μέθη, η θλίψη. Στη μυστική θεολογία ο Αεροπαγίτης αναρωτιέται αν ο Θεός είναι περισσότερο ζωή και αγαθότητα παρά αέρα και λίθος. Δηλαδή, εάν εκφράζεται καλύτερα αυτό που είναι με έννοιες παρά με φυσικά στοιχεία. Κατά αυτόν τον τρόπο, η συμβολική θεολογία έχει ως αντικείμενο την εξήγηση των μετωνυμιών ή μεταφορών του Θεού, δηλώνοντας ξεκάθαρα ότι πρέπει να υπερβούμε τέτοιες εκφράσεις ώστε να κατανοήσουμε τη βαθύτερη έννοια που κρύβουν. Η υπέρβαση αυτή γίνεται διαμέσου μια διαδικασίας αφαίρεσης, όπως αυτή που ακολουθεί ένας γλύπτης όταν βγάζει το περισσεύον υλικό της μορφής που ήδη προϋπήρχε στην πέτρα. Με αυτή την έννοια, το σύμβολο θα ήταν ένα προκαταρτικό στάδιο στην οδό της γνώσης του Θεού. Εκ πρώτης όψεως, η τέχνη και η αισθητική εμπειρία θα ήταν ο κατώτερος τρόπος γνώσης του Θεού, ο οποίος προχωράει διαμέσου αφαιρέσεων μέχρι την νοητική θέαση. Αυτή η ερμηνεία έχει επικρατήσει δυνατά στη δυτική φιλοσοφία και θεολογία, δηλαδή ότι που έχουν κατά βάση το περιθείον ονομάτων ως κείμενο, έτσι, των αεροπαγητικών συγγραμμάτων. Και υπό αυτή την έννοια ο Αεροπαγίτης θα μιλήσει για αθέων και πολυειδών μορφωμάτων που πρέπει να ξεπεραστούν για να προχωρήσουμε πρώτα στη νοητική και μετά στη μυστική γνώση του Θεού, που είναι η άρρητη εμπειρία της ένωσης μαζί Του. Η ιδέα ότι η Αγία Γραφή κατέχει μια κρυμμένη σημασία σε αισθητά σύμβολα ήδη εμφανίζεται στο Κλίμη τον Αλεξανδρινό, στον Οριγένη και στον Γρηγόριο Νήσι. Με αυτή την έννοια χρησιμοποιεί ο Διονύσιος τη λέξη σύμβολο όσο αφορά την Αγία Γραφή. Όμως, ο Αεροπαγίτης χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη επίσης αναφορικά με τα πράγματα και τις πράξεις που συντελούν την εκκλησιαστική λειτουργία, προσδίδοντας στον όρο σύμβολο μια πρωτοφανή έννοια κατά των ειδικών. Σε αυτή την περίπτωση, το σύμβολο δεν λειτουργεί ως σχήμα λόγου, όπως είναι οι μετωνυμίες και οι μεταφορές, ούτε και ως άθεον μόρφωμα, όπως θα ήταν η περίπτωση του παγανιστικού ειδόλου. Αντίθετα, με αυτή τη δεύτερη έννοια, το σύμβολο είναι ακριβής εικόνα, όπως δηλώνεται στην εκκλησιαστική ιεραρχία. Η ιεραρχία, τα δύο δηλαδή συγγράμματα, η εκκλησιαστική και η ουράνια ιεραρχία, δεν έχουν διαβαστεί τόσο πολύ στη Δύση. Δηλαδή, σημειωτέων ότι οι περισσότερες εμφανίσεις της λέξης σύμβολο βρίσκονται στην εκκλησιαστική ιεραρχία, έργο στον οποίο ο Αεροπαγίτης εξετάζει την επιστροφή και συνένωση της κτήσης με τον Θεό. Όπως λέει ο ίδιος ο Αεροπαγίτης, το σύμβολο στο πλαίσιο της λειτουργίας έχει μυσταγωγική φύση και είναι ο τρόπος έκφρασης της μυστικής θεολογίας. Έτσι το δηλώνει σε μία από τις επιστολές, όπου λέει «Άλλωστε και τούτο εννοεί σε χρή, το διτήν είναι την το θεολόγων παράδοσιν, την μεν απόρριτον και μυστικήν, την δε εμφανή και γνωριμοτέραν, και την μεν συμβολικήν και τελεστικήν, την δε φιλόσοφον και αποδεικτικήν, και συμπλέκεται το ρητό το άρρητον, και το μεν πείθει και καταδείται την αληθείαν, το δε δρά και ενιδρεί το Θεό της αδιδάκτης μυσταγωγίας. Δηλαδή υπάρχουν δύο θεολογικές παραδόσεις, μία που είναι συμβολική και τελεστική και άλλη που είναι φιλοσοφική και αποδεικτική.
Από όσα έχουν υποθεί μέχρι εδώ, θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε ότι στα αεροπαγητικά γράμματα αναφέρονται 3 είδη τέχνης. Μια παγανιστική ή νατουραλιστική τέχνη, όπως τα παγανιστικά είδωλα, μια θρησκευτική και παιδαγωγική τέχνη, όπως οι μεταφορές που συναντάμε στην Αγία Γραφή, και μια μυστική ηγερή τέχνη που παράγεται για τη λειτουργία της Εκκλησίας. Αυτή η τελευταία δεν είναι κατώτερος τρόπος γνώσης, αλλά οδός για την ένωση με το Θεό, όπως δηλώνεται στο 2ο κεφάλαιο της Εκκλησιαστικής Ιεραρχίας. Διαβάζουμε εκεί. «Ήρητε τίνουν ημίν γερός, ως αυτός έστι της καθημάς ιεραρχίας σκοπός, η προς Θεόν ημών ως εφικτόν αφομοίωσης τε και ένωσης. Ταύτης δε ως τα θεία διδάσκει λόγια, τες των σεβασμιωτάτων εντολών αγαπήσει και γεωργίες μόνος τευχόμεθα». Δηλαδή, σκοπός της ιεραρχίας είναι η προς Θεόν ως εφικτόν αφομοίωσης και ένωσης. Και αυτό το ως εφικτόν ή κατά αναλογία που χρησιμοποιεί σε άλλα σημεία βασίζεται δηλαδή στο ότι δεν γνωρίζουμε σαν τους αγγέλους, γνωρίζουμε με όλες τις δυνατότητές μας, μεταξύ των οποίων είναι οι αισθήσεις. Λοιπόν, στη μυστική θεολογία, ο Αεροπαγίτης εξηγεί με λεπτομέρεια κάθε στάδιο της οδού της γνώσης του Θεού. Το έργο αποτελείται από 5 κεφάλαια. Το πρώτο, το πιο εκτενές, εισάγει την αποφατική μέθοδο και ξεκινάει με μια επίκληση της Αγίας Τριάδος, περιγράφοντας επίσης τη γνώση του Θεού ως το βάδισμα μέσα σε ένα σύννεφο που βρίσκεται σε μια κορυφή. Πιο μετά, ο Αεροπαγίτης χρησιμοποιεί τη διήγηση της θεοφάνειας του Σινά ως υπόδειγμα της αποφατικής γνώσης, παίρνοντας μάλλον ως βάση τη διήγηση του Γρηγορίου Νήσι στο βίο του Μωυσή. Το δεύτερο κεφάλαιο ξεκινάει με μια έκκληση για να έχουμε και εμείς την εμπειρία του Μωυσή και ακολουθεί μια πιο λεπτομερής εξήγηση της αποφατικής μεθόδου, που περιέχει 2 εκφραστικοί τρόποι, θέσεις, δηλαδή πρόθεση, και αφαιρέσεις. Σε αυτό το κεφάλαιο, ο Αεροπαγίτης εισάγει τη μεταφορά του γλύπτη που λέγαμε προηγουμένως για να εξηγήσει τον αφαιρετικό εκφραστικό τρόπο. Το τρίτο κεφάλαιο εκθέτει τα 3 είδη θεολογίας, υπογραμμίζοντας την υπεροχή του αφαιρετικού τρόπου σε σχέση με το θετικό. Στο 4ο και στο 5ο κεφάλαιο προσφέρονται παραδείγματα αποφατικών εκφράσεων, πρώτα στο πεδίο της αισθητικής και μετά της νοητικής εμπειρίας. Σε μια πρώτη ανάγνωση θα μπορούσαμε να πούμε ότι η αποφατική μέθοδος αποτελείται από 2 αντίθετες κινήσεις. Από τη μία πλευρά είναι οι θέσεις που κατεβαίνει καταφατικά και από την άλλη η αφαίρεση που ανεβαίνει αποφατικά, όπως βλέπετε σε αυτό το σχήμα. Αυτή η ανάγνωση έχει επικρατήσει σε μεγάλο βαθμό στη δυτική ερμηνεία των αεροπαγητικών συγγραμμάτων, η οποία έχει, όπως σας έλεγα, ως κέντρο το περιθώριων ονομάτων. Στη μυστική θεολογία όμως παρουσιάζεται ένας τρίτος εκφραστικός τρόπος που σπάει την αντίθεση, που είναι η υπεροχή. Μάλιστα, αυτός είναι ο τρόπος έκφρασης της εμπειρίας του γνώφου της αγνωσίας, διαμέσου οξύμορων σχημάτων και την περιγραφή φαινομένων συναισθησίας, όπως είναι για παράδειγμα η σιωπή του βλέμματος. Από αυτή την άποψη, περισσότερο από μια αντιθετική ή διαλεκτική μέθοδο, η αποφατική μέθοδος προσομοιάζεται μάλλον με έναν ερμηνευτικό κύκλο. Πριν προβούμε στην εξήγηση του κύκλου της αποφατικής μεθόδου, ας σταθούμε λίγο στη διήγηση της θεοφάνειας του Σινά, γιατί είναι κεντρικό θέμα της μυστικής θεολογίας. Όπως είπαμε, αυτό που βιώνει ο Μωυσής είναι το υπόδειγμα της γνώσης του Θεού. Το πρώτο που αξίζει να σημειωθεί είναι η δυναμική φύση αυτής της διαδικασίας. Η γνώση του Θεού είναι κίνηση από το γνωστό προς το άγνωστο, μία μυσταγωγία, κάτι που βιώνεται και συντελείται στο πεδίο της εμπειρίας,
λέει ο Αρεοπαγίτης, ου μόνο μάθον, αλλά και πάθον τα θεία. Η ανάβαση του Σινά σχετίζεται με τη θεία κίνηση της επιστροφής και μια διαδικασία κάθαρσης του Μωυσή, η οποία ανταποκρίνεται στον τρόπο της αφαίρεσης. Η κατάβαση, από την άλλη μεριά, συνδέεται με τη θεία κίνηση της προόδου του Θεού προς τον κόσμο και την εμπειρία ενός φωτισμού, η οποία αντιστοιχεί στη θέση ή πρόταση του νόμου του Θεού στο λαό. Δηλαδή, όταν κατεβαίνει ο Μωυσής από το Σινά, κατεβαίνει με τον νόμο που έχει πάρει από το Θεό. Ο Μωυσής ανεβαίνει για να ενωθεί με τον Θεό, έχει μια εμπειρία της θεαρχίας, όπως αναφέρει ο Διονύσης, και έτσι προβαίνει σε μια κατάσταση τελείωσης. Ωστόσο, όπως πληροφορούμαστε από τη βιβλική διήγηση, ο Μωυσής δεν παραμένει σε εκείνο τον Άγιο Τόπο, αλλά κατεβαίνει για να αγιάσει τον λαό, ως ο γερέας του Θεού. Παρόλο που στην ανάβαση του Μωυσή υπάρχει μια διαδοχική υπέρβαση των ευθύσεων και των νοητικών ικανοτήτων, αυτό που βιώνει ο Μωυσής στη κορυφή του Σινά δεν είναι μια απουσία, αλλά είναι η υπεροχή του Θεού, η οποία κατατίθεται και μεταδίδεται στον άνθρωπο διαμέσου του νόμου σε αυτή την περίπτωση. Από αυτή την άποψη, μερικοί δήμονες έχουν υπογραμμίσει ότι η αποφατική γνώση δεν είναι απλώς υπέρβαση, αλλά ένας συνεχόμενος κύκλος στον οποίο γίνεται η θέωση του ανθρώπου ανάλογα με τις δυνατότητές του. Σχετικά με αυτό, ο Αρεοπαγίτης επιμένει «Εμέν ως νοές νοούσι κατά των αυτές θεμητών, ημείς δεσθητές εικόσιν επιταθείας ως δυνατόν αναγόμεθα θεωρίας». Δηλαδή, οι άγγελοι, για παράδειγμα, ως νοές, δηλαδή ως νου, ενώ εμείς διαμέσου θητές εικόνες. Λοιπόν, αυτό είναι το σχήμα που βασικά προσπαθώ να εξηγήσω σε αυτό το κείμενο. Προτείνω μια κυκλική κατανόηση της αποφατικής γνωσιολογίας, όπου κάθε εκφραστικός τρόπος σχετίζεται με τα διάφορα στάδια της γνώσης του Θεού. Οι κόκκινες λέξεις αναφέρονται στην ενέργεια του Θεού, η θεουργία που λέει ο Διονύσης, ο οποίος παρόλο που είναι μια μονάδα, δορίζει εαυτόν διαμέσου μιας προόδου που δημιουργεί, μιας προόδου που συντηρεί τον κόσμο και μιας λειτουργικής επιστροφής της κτήσης που έχει ως αποτέλεσμα την ένωση με τον Θεό. Από την άλλη πλευρά, οι βλέ λέξεις περιγράφουν την απάντηση του ανθρώπου στο κάλεσμα του Θεού, διαμέσου μιας γερουργίας, όπως λέει ο Διονύσης, που συντελείται σε 3 επίπεδα, την κάθαρση, τον φωτισμό και την τελείωση. Τέλος, οι πράσινες λέξεις αναφέρονται στις εκφραστικές δυνατότητες σε σχέση με κάθε επίπεδο, όπου κατάφαση και απόφαση δεν πρέπει να ερμηνευθούν ως αντίθετες, αλλά ως συμπληρωματικές ροές του ανθρώπινου λόγου. Αυτός ο λόγος εκφράζεται διαμέσου θετικών, αφαιρετικών και υπεροχικών μέσων, ανάλογα με τις δυνατότητες του ανθρώπου. Στη πάνω άκρη του τετραγώνου βρίσκεται ο γνώφος της αγνωσίας, ο θείος τόπος στον οποίο ο Θεός μιλάει στον Μωυσή, όπου γίνεται η ένωση και η τελείωση της ανθρώπινης ύπαρξης, ενώ η βάση του τετραγώνου αντιστοιχεί στο χώρο του λαού. Αυτό δεν σημαίνει ότι μόνο μερικοί μπορούν να γνωρίσουν τον Θεό όπως ο Μωυσής, αλλά ότι αυτή η γνώση γίνεται διαδοχικά, σταδιακά και αναλογικά. Μάλιστα, ο ίδιος ο Μωυσής βιώνει την κάθαρση και τον φωτισμό στην ανάβασή του, όπως περιγράφει ο ίδιος ο Αρεοπαγίτης. Όπως υπογραμμίζεται σε άλλα σημεία των αρεοπαγητικών συγγραμμάτων, ο χώρος στον οποίο γίνεται αυτή η διαδικασία γνώσης του Θεού είναι η Εκκλησία, της οποίας κύριος μεσολαβητής είναι ο Χριστός. Αυτό συγκεκριμένα γιατί τον έχουν... πώς το λένε, τον έχουν κατηγορήσει για μονοφυσιτή, γιατί έχει κάποιες εκφράσεις, αλλά στις επιστολές που είναι πολύ σημαντικές για να καταλάβουμε όλο το σύνολο των συγγραμμάτων,
η επιστολή τρίτη και τέταρτη υπάρχει μια πολύ δυνατή και σκληρή χριστολογία. Και το λέει ξεκάθαρα, δηλαδή ότι ο κύριος Μεσολαβήτης είναι ο Χριστός. Όπως ανέφερα προηγουμένως, κατάφαση και απόφαση δεν είναι αντίθετες, αλλά δυνάμεις μιας ίδιας κίνησης που είναι κυκλική και αντιστοιχεί στις δύο κινήσεις του Θεού, την προόδο και την επιστροφή. Έτσι, ο αποφατισμός δεν είναι απλώς μια θετική θεολογία που διορθώνεται από μια αρνητική, αυτό που μερικοί θέλουν να διαβάσουν στον Ακινάτη, έτσι, ότι ο αποφατισμός είναι μια θεολογία που θα διορθώσει τη θετική θεολογία. Αντίθετα, όπως υπογραμμίζεται στο τέλος της μυστικής θεολογίας, ο μέγιστος βαθμός απόφασης δεν είναι η άρνηση, αλλά η υπεροχή. Έτσι λοιπόν, η αποφατική μέθοδος συντελείται από 3 εκφραστικούς λόγους, τους οποίους μάλιστα ο Αρεοπαγίτης χρησιμοποιεί στη μυστική θεολογία. Οι θέσεις, η αφαίρεση και η υπεροχή. Σε αυτό το σχήμα που μπορείτε να δείτε τώρα, κατατίθενται παραδείγματα από κάθε τρόπο. Δηλαδή, τα επίθετα, για παράδειγμα, καλός και αγαθός ή φωτεινός και πολυλογός, είναι θέσεις ή προθέσεις πάνω στο Θεό. Τα πρώτα όμως, καλός και αγαθός, είναι έννοιες, ενώ τα δεύτερα είναι μεταφορές, φωτεινός, πολυλογός. Και κατά συνέπεια τα πρώτα είναι πιο κοντά από την αφαίρεση. Δηλαδή δεν είναι άσπρο μαύρο, δεν περνάμε από, την έθεση στην αφαίρεση, από τη θέση στην αφαίρεση. Μπορούμε να βρούμε δηλαδή μέσα στη θέση ένα βαθμό αφαίρεση. Η αφαίρεση εκφράζεται πλήρως με αρνήσεις, όπως ουδέ σώμα έστιν ούτε σχήμα. Ωστόσο, η άρνηση δεν φτάνει να εκφράσει την εμπειρία του γνώφου, για το οποίο μόνο φτάνει η υπεροχή, όπως η έκφραση που έχετε εκεί, κατά των υπέρφωτων της κρυφιομίστου σιγής γνώφων, η οποία πάλι ξεκινά τον αποφατικό κύκλο, αφού πρόκειται για μια θέση, δεν είναι μια άρνηση. Θα ήταν πιο ακριβές, μάλιστα, να μιλήσουμε για μια αποφατική σπήρα, αφού η εμπειρία του Θεού αποτελεί μια μεταμόρφωση του κόσμου και του ανθρώπου. Επίσης, ο κάθε εκφραστικός τρόπος συνδέεται με ένα είδος ομοιότητας, πράσινες λέξεις. Οι θέσεις, οι προθέσεις εκφράζονται μιμητικά, ενώ οι αφαιρέσεις μεταδίδουν μια ανώμια ομοιότητα και η υπεροχή παρέχει μια αναγωγική ομοιότητα. Από αυτή την κατάταξη θα μπορούσαμε να πούμε ότι στα αρεοπαγητικά συγγράμματα υπάρχουν 3 είδη συμβόλων και επομένως 3 είδη τέχνης. Μία μιμητική που σκοπεύει να καθρεπτίζει το Θεό στην πραγματικότητα, μία αφηρημένη που προσπαθεί να τον απελευθερώσει από τα όρια της πραγματικότητας και μία υπεροχική που ψάχνει να μεταδώσει τα επί τη φιλανθρωπία του Ιησού καταφασκόμενα, όπως λέει ο ίδιος ο Αρεοπαγίτης στη 4η επιστολή. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι λειτουργικές εικόνες της Εκκλησίας επιδιώκουν να γίνουν υπεροχικά σύμβολα και γι' αυτό εφαρμόζουν ένα βαθμό αφαίρεσης, αλλά πάντα κρατάνε ταυτόχρονα ένα βαθμό μιμητικής ομοιότητας. Όμως τίθεται το ερώτημα εάν ένα συγκεκριμένο στυλ εκκλησιαστικής τέχνης είναι πιο αναγωγικό από άλλο και αν μια εντελώς μιμητική εικόνα αποκλείεται από αυτή τη λειτουργία. Από την άλλη μεριά, όπως είδαμε στην αρχή, έργα σαν το μαύρο τετράγωνο είναι η επιτομή της αφαίρεσης μέχρι το σημείο που διεκδικεί μια ακραία ανομοιότητα. Ωστόσο, στοχεύει να γίνει μια παρουσία σαν τη λειτουργική εικόνα. Θα ήταν μήπως για την εποχή της η αφηρημένη τέχνη, όπως έλεγε ο Βάλ, η πιο αναγωγική έκφραση της εμπειρίας του Θεού? Αυτές είναι οι ερωτήσεις που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας τώρα, αν γίνει ένα διάλογο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Φεντερίκο για την ενδιαφέρουσα και διεισδυτική προσέγγιση στο θέμα της αποφατικής θεολογίας και της σύγχρονης τέχνης. Θα παρακαλούσα καταρχήν τον κύριο Κοσμήτορα για ένα σχόλιο, όπως και τον συνάδελφο, τον κύριο Ζωγραφίδη, πριν ξεκινήσουμε τον διάλογο, όπως τον χαρακτήρισε ο Φεντερίκο, και από πρακτική πλευρά θα ήθελα να σημειώσω ότι και όσοι είναι συνδεδεμένοι online μπορεί να συμμετέχουν στον διάλογο μέσω του chat. Θα πρέπει όμως να κάνουν εγγραφή στο κανάλι YouTube του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού, ώστε να έχουν πρόσβαση στην εκδήλωση. Και τα σχόλια, εφόσον υπάρχουν σχόλια από το chat, θα μας τα διαβάζει ο Στέλιος. Κύριε Κοσμήτωρα. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον εισηγητή, τον αγαπητό μας Φεντερίκο, για την ενδιαφέρουσα πραγματικά εισήγηση. Σύνδεσης της αποφατικής θεολογίας με την αφαιρετική τέχνη. Δεν είναι ένα εύκολο άθλημα αυτή η σύνδεση, και έχει δίκιο στο γεγονός ότι πολλές φορές στον χώρο της τέχνης, όταν μιλούμε για την αφαιρετικότητα, δεν συνδέουμε αυτή την αφαιρετικότητα με τη θεολογία του Αεροπαγίτη. Ίσως μένει ως ένα σύνθημα, μια κεντρική σκέψη, αλλά λείπει το θεολογικό υπόβαθρο. Βέβαια, θα μπορούσε να μιλήσει κανείς και για ένα άλμα. Πως ξαφνικά από τον Αεροπαγίτη βρισκόμαστε στη σύγχρονη τέχνη. Όντως υπάρχει αυτή η σχέση, είναι μια υπερβολή η οποία στηρίζεται σε εξωτερικά σχήματα και όχι σε μια ουσιώδη σχέση. Τώρα, θέλω να μείνω σε ένα σημείο της εισήγησης, το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στο σημείο εκείνο που λέγει ότι η καταφατική θεολογία και η αποφατική θεολογία δεν είναι δύο ανεξάρτητες πραγματικότητες οι οποίες συγκρούονται, και βεβαίως ο αποφατισμός δεν είναι ένα ξεπέρασμα, μια άρνηση της κατάφασης. Είναι σημαντικό αυτό που υπόθηκε, ότι μέσα στην κατάφαση υπάρχουν ψήγματα αποφατισμού, και αντιστρόφως ο αποφατισμός εμπεριέχει την καταφατικότητα του πράγματος. Ένα δεύτερο σημείο είναι το γεγονός ότι ο αποφατισμός δεν είναι μια αρνητική διαδικασία. Η αποφατική θεολογία δεν είναι η αρνητική θεολογία της Δύσης. Έτσι. Η αποφατική θεολογία είναι η υπέρβαση κάθε δυνατότητας έκφρασης του πραγματικού μέσα από τη διαδικασία του λόγου, της σκέψης, οτιδήποτε άλλο. Άρα λοιπόν η κάθε άρνηση περιγραφής μέσα από στοιχεία συγκεκριμένα μιας πραγματικότητας, που σημαίνει ότι δηλώνει αμέσως τα όρια της περιγραφής και τη διάθεση να υπερβούμε αυτά τα όρια με ένα άνοιγμα σε αυτό που βρίσκεται πέρα και έξω από εμάς. Έτσι φωτίζονται τα πράγματα στην αποφατική σκέψη του Διονυσίου του Αεροπαγίτη. Αυτό όμως δεν σημαίνει, όπως είπα πριν, την άρνηση της καταφατικής πραγματικότητας, των στοιχείων της καταφατικής πραγματικότητας, γιατί και η ζωγραφική, για παράδειγμα, η γεωγραφία τα εμπεριέχει. Τώρα για το τετράγωνο του Μάλεβιτς, για παράδειγμα, πολλοί θεωρούν ότι είναι μια διαδικασία απόλυτου κενού. Βρισκόμαστε ενώπιον του απόλυτου κενού. Λοιπόν, στον Αεροπαγίτη διαβάζουμε πολλές φορές περί αυτού του απόλυτου κενού, όπου σε αυτό το απόλυτο κενό υπάρχει ο Θεός. Έτσι, το κενό εμπεριέχει, αποκαλύπτει αυτό το οποίο δεν μπορεί να οριστεί τελικά. Άρα ξεπερνάει κάθε δυνατότητα ορισμού. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα λοιπόν η σύγκριση, και γι' αυτό πριν μίλησα για τον κινηματογράφο. Είναι φορές που και στο θέατρο, στον κινηματογράφο, στη ζωγραφική, βλέπει κανείς τη διάθεση του ανθρώπου να υπερβεί δια των συμβόλων τα ίδια τα σύμβολα. Δια των συμβόλων να ξεπεράσουμε τα σύμβολα. Δηλαδή τα σύμβολα, αυτό το τετράγωνο αποκαλύπτει τη διάθεση υπέρβασης αυτού που το ίδιο ορίζει. Ο Θεός υπάρχει εκεί που απουσιάζει δηλαδή. Έτσι, να το πούμε έτσι με την αεροπαγητική γλώσσα. Πολλές φορές εμείς θεωρούμε ότι η φυσική παρουσία είναι και παρουσία. Όχι, η φυσική παρουσία μπορεί να μην δηλώνει καμία παρουσία. Και τα νάπαλιν. Θα ήθελα να ρωτήσω λοιπόν τον αγαπητό μου Φεντερίκο, αν μπορώ να κάνω μία ερώτηση πρώτη. Στον χώρο του κινηματογράφου, δεν ξέρω αν έχει αυτήν την εμπειρία, τη σχέση με αυτά τα πράγματα, του σύγχρονου κινηματογράφου,
Ο κινηματογράφος είναι μια συνέχεια, μια ροή εικόνων, έτσι. Εικόνες είναι ο κινηματογράφος. Άρα λοιπόν, αν στο σύγχρονο κινηματογράφο μπορούμε να δούμε τώρα έναν τέτοιο αποφατισμό και αν θα μπορούσε να μας δώσει κάποια παραδείγματα από αυτόν τον χώρο, αν έχει κάτι στο μυαλό του. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ για τα σχόλια και εντάξει, η ερώτηση είναι πολύ μεγάλη. Πολύ μεγάλη. Θέλω να πω ότι αν ξεκινάμε από τη βάση ότι η τέχνη είναι αποφατική επειδή ξέρει ότι, όπως έλεγε ο Πικάσο, είναι ένα ψέμα για να πει την αλήθεια, οποιαδήποτε καλλιτεχνική έκφραση πιστεύω ότι θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως αποφατική. Τώρα, με την έννοια της αποφατικής αισθητικής που κάνουν μεγάλο έμφαση στο αρνητικό, στο μηδέν και αυτά, όλο πώς το λένε, το cineart, ναι. Πιστεύω ότι ψάχνει προς εκεί, δηλαδή πώς πρώτα απ' όλα σχίζεται ως γλώσσα το κινηματογράφο, διαφοροποιώντας τον από τη φωτογραφική και τη ζωγραφική. Οπότε ψάχνει τα όρια της γλώσσας και εκεί κάνουν διάφορα, ξέρω εγώ, τώρα θυμάμαι μια ταινία, για παράδειγμα, ενός χιλιανού σκηνοθέτη που μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν θυμάμαι τώρα το όνομα της ταινίας, μπορώ να το ψάξω και μετά να το μοιραστώ. Αλλά η ταινία συμβαίνει σε ένα δωμάτιο και κρατάει 2 ώρες και είναι 2 άτομα. Το έχετε... Τέλος πάντων, αυτά όπως λέγατε εσείς, δηλαδή αυτή η τέχνη και το σινεμά που δηλώνει με όρια τα όρια του, νομίζω ότι θα μπορούσε να τα πούμε δηλαδή αποφατικά. Ναι, έχω την εντύπωση ότι προς την κατεύθυνση της αφαίρεσης και της απόλυτης διάλυσης της μορφής κλείνει ο βρετανικός πειραματικός κινηματογράφος του 60, έτσι, ο οποίος θράβει όχι μόνο την πλοκή, αλλά και τον διάλογο και τίνει, ας πούμε, προς μία προβολή εικόνων, έτσι, οι οποίες όμως χαράζονται με τη δύναμή τους στο νου του θεατή. Πάντως είναι ενδιαφέρουσα παρατήρηση και νομίζω ότι θα πρέπει να μας απασχολήσει. Κύριε Ζωγραφίδη. 1-2 σημεία μόνο σε ό,τι αφορά την πολύ σωστή διάκριση επισήμαση που κάνεις, ότι δεν πρέπει να βλέπουμε σαν 2 αντιθετικές μορφές, σαν 2 αντιθετικούς δρόμους, της βίαιης, της περίφημης των σχολαστικών, την νεγκατίβα και την αφαιρματίβα. Ο Διονύσιος δίνει αυτό το πάτημα για να κάνουμε αυτό και με παραδείγματα και με τον τρόπο που χρησιμοποιεί την γλώσσα και με αυτή την έννοια συχνά η εικόνα που έχουμε στην Ελλάδα, για την οποία ίσως εν μέρει ευθύνεται ένα μέρος της θεολογικής παραγωγής, ότι ο Ακινάτης είναι το παράδειγμα μιας αποκλειστικά καταφατικής θεολογίας, δεν είναι αποδίδει δικαιοσύνη στο έργο του Ακινάτη και σε όλα τα 10 εκατομμύρια λέξεις από το οποίο αποτελείται. Επομένως, είναι ο Ακινάτης, έχει μέσα στοιχεία τέτοια που μας επιτρέπουν, νομίζω, και έχουν επιτρέψει και Ρωμοκαθολικούς να τον δούνε με διαφορετικό τρόπο. Το άλλο που, όπως λέει είπε και ο Μάκης, το ξεπέρασμα των συμβόλων μέσα από τα σύμβολα, που είναι μια από τις ωραίες φράσεις με τις οποίες συνήθως διαθίζει και τα έργα του και το λόγο του. Παραμένουμε όμως τελικά πάλι στο ότι δεν μπορεί ο ανθρώπινος λόγος να χρησιμοποιήσει πάλι σύμβολα, έστω και αν είναι άλλου τύπου. Η άλλη εκδοχή είναι αυτή που παρεμπιπτόντως είπες, δηλαδή είναι η σιωπή, η οποία την ξέρουμε επίσης.
σαν μια εκδοχή. Η τέχνη όμως είναι η επιμονή ακόμη και σε αυτό, στο να ορίσει το μειόν, αν θέλουμε να πάμε στο μάξιμο λίγο μετά τον Αρεοπαγίτη δηλαδή, αυτό το μηδέν που είπες και είπε και ο Φεντερίκο. Ένα στοιχείο επίσης είναι ενδιαφέρον. Δεν ξέρω αν κατηγορούνται, πάντως συχνά υπάρχει αίσθηση ότι όσο πιο αφαιρετική είναι μια διαδικασία, τόσο θέλει, το ξέρουμε από την πλατωνική παράδοση στον ελληνικό χώρο και από την χριστιανική αντίστοιχα, τόσο θέλει να απομακρυνθεί από την ύλη, γιατί νιώθει τα δεσμά της. Και επομένως είναι πολύ εύκολο να διατυπωθεί ως κατηγορία ότι άρα είτε ο χριστιανικός είτε ο καλλιτεχνικός αφαιρετισμός είναι μια, όχι καταδίκη, μια υπέρβαση, μια κατηγορία τελικά γιατί εναντίον της ύλης. Πώς θα έβλεπες αυτό το πράγμα? Ότι... Είναι ενδιαφέρον ότι η πρωτοποριακή τέχνη και οι πιο ακραίες εκδόσεις της πρωτοποριακής τέχνης ασχολούνται πάρα πολύ με τα υλικά. Δηλαδή, αυτό που βλέπουμε βασικά είναι χρώματα, γραμμές, μορφές, υλικά. Παρόλο που αυτό που αποφεύγουν μήπως είναι η αντιπαράσταση, η αναπαράσταση. Αυτό που αποφεύγουν μήπως είναι η νατουραλιστική ειδωλολατρία, μπορούμε να πούμε, αλλά ασχολούνται πολύ δυνατά με τα υλικά. Και μάλιστα μερικοί από αυτοί που είχαν και γνώσεις από φυσική και δηλαδή επιστημονικά ζητήματα, για τη θεωρία του χρώματος, για παράδειγμα, έχουν δώσει μεγάλη προσφορά. Εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να... Και μετά το αποτέλεσμα της πρωτοποριακής τέχνης είναι τα act painting, για παράδειγμα, δηλαδή ότι θέλουν και μέχρι και μια εικόνα, δηλαδή μια ζωγραφιά, να γίνει με τη συμμετοχή του κόσμου. Δηλαδή η performance νομίζω ότι είναι εκεί που φτάνει η τέχνη σε μια αναζήτηση συμμετοχής, όπου σβήνεται λίγο η φιγούρα του του καλλιτέχνη. Και μπορεί να είναι αντιθετικό, αλλά έτσι λειτουργεί η παραδοσιακή τέχνη. Η παραδοσιακή τέχνη, δηλαδή οι εικόνες δεν είναι του αγιογράφου, είναι της κοινότητας. Γι' αυτό δεν μπορείς να τα αλλάξεις εύκολα, τα εικονογραφικοί τύποι. Και κάπως πιστεύω ότι προς εκεί πάει. Και αν μπαίνουμε, ας πούμε, στα ημερολόγια αυτών των καλλιτεχνών και στις διαδικασίες, θα καταλάβουμε ότι ασχολούνται πάρα πολύ δυνατά με την ύλη και τις δυνατότητες τους. Και αυτό μάλλον που αποφεύγουν είναι η αναπαράσταση, θα έλεγα εγώ. Και ήθελα να ρωτήσω κατά πόσο θεωρείτε το action painting που αναπτύχθηκε ως κάποια, ας πούμε, νοσταλγία για το δημιουργό, γιατί πλέον δεν έχουμε κάποιον με τη Μεγάλη Παρασκευή που έλεγε δεν θυμάμαι τον συγγραφέα. Μάλιστα. Και κατά πόσο δηλαδή αυτό το πράγμα ήταν ηθελημένο ή περίμεναν να βρούνε το μηδέν ή ξαφνιάστηκαν που έβγαλαν το Θεό από την τέχνη και δεν βρήκαν τίποτε στη θέση του και πλέον προσπαθούν κάπως να το καλύψουν αυτό το κενό, μέσα από τη μορφή που δίνουν πλέον, όχι από το περιεχόμενο δηλαδή. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι επίσης πολύ, πολύ χοντρή ερώτηση, γιατί μιλάγαμε μεταξύ από τις συζητήσεις που είχαμε με τον Γιώργο. Είναι τόσο δύσκολο να κριθεί η πνευματική αναζήτηση και να πούμε τελικά τι ήθελε να κάνει κάποιος με αυτό που κάνει, με την εικόνα, με την εκκλησιαστική εικόνα ή με την τέχνη. Είναι τόσο δύσκολο και για τον ίδιο αυτό που το κάνει. Δηλαδή,
εγώ πάντα λέω στα μαθήματα, στα παιδιά, που προσπαθώ να τους μεταδίδω ένα ενδιαφέρον για να κρατηθούμε λίγο στα έργα, στα υλικά, να τα παρατηρήσουμε πριν πάμε να ψάξουμε σύμβολα και αναγνώσεις έτσι, πέραν από το... Και τους λέω και μην πιστεύετε αυτά που λένε οι ίδιοι καλλιτέχνοι, γιατί για κάποιο λόγο εκφράζονται με τη τέχνη. Δεν χρειάζεται τώρα να το εξηγήσουν με άλλα λόγια. Εντάξει, βέβαια, πάντα βοηθάει και εγώ ο ίδιος σας έδειχνα κομμάτι από τα ημερολόγια, αλλά θέλω να πω ότι πρέπει να τα πάρουμε με προσοχή. Και με αυτή την έννοια θεωρώ ότι αυτό που δηλώνει, και γι' αυτό το θεωρώ του Θεού, δηλαδή αυτό που έγινε το Κέντρο Ευρωπαϊκό Πολιτισμό, γιατί δηλώνει πραγματικά, δεν δηλώνει ότι ο Θεός απουσιάστηκε, δηλώνει ότι η κοινωνία και ο πολιτισμός έχει φτάσει σε ένα σημείο μηδενικό, που είναι ο πόλεμος δηλαδή και η τεχνολογία για το πόλεμο. Δηλαδή. Θεωρώ ότι περισσότερο από το να δηλώσει, ξέρω εγώ, μια καινούρια αντίληψη του Θεού και αυτά, δηλώνει περισσότερο η αναζήτηση και το κενό που έμεινε σε αυτή την κοινωνία, σε κεντρική Ευρώπη, αυτή την περίοδο, δηλαδή το πρώτο μισό του 20ου αιώνα. Ο κύριος Πεωνίδης, τον οποίο ευχαριστούμε για την παρουσία του. Πάλι στο ίδιο θέμα. Η γνώση μου όσον αφορά την σύγχρονη ζωγραφική είναι σχετικά αποσπασματική και περιορισμένη και δεν μιλάω δημόσια. Αλλά τώρα με προκαλέσατε με αυτά που είπατε. Ειδικά για τον Μάλεβιτς και τον Καντίνσκι έχουμε μια σειρά κειμένων, τα οποία είναι και πολλά, είναι και σαφή. Υπάρχει μια ολόκληρη θεωρία πίσω από αυτά. Από όσο καταλαβαίνω, η θεωρία είναι η εξής, ότι αυτά τα τετράγωνα, μαύρα, κόκκινα, ό,τι είναι, τι υποδηλώνουν? Υποδηλώνουν την κυριαρχία του χρώματος επί του σχήματος και της μορφής. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι θεωρούν, και αυτός είναι ο νεωτερισμός τους, ότι δεν χρειαζόμαστε μορφές και σχήματα, ότι το χρώμα είναι άφταρκες και ζωντανό. Και νομίζω αυτές είναι δικές τους εκφράσεις. Γιατί να μην μείνουμε σε αυτή την ερμηνεία, η οποία προκύπτει μέσα από τα κείμενά τους, και να δίνουμε άλλες κοινωνιολογικές μεταφυσικές ερμηνείες, ότι είναι η βυζαντινή εικόνα που σβήστηκε, ότι είναι το κενό. Γιατί να μην σεβαστούμε δηλαδή αυτό που λέει ο καλλιτέχνης και να πούμε, όχι, αυτός δεν ξέρει, ξέρω εγώ που τον ερμηνεύω. Ναι. Δηλαδή υπάρχει και η άκρη που προσπαθούν να πούνε ότι βασικά ότι όλοι ήταν χριστιανοί, αλλά δεν το ξέρανε. Δεν είναι. Αλλά πρώτον, πιστεύω ότι πρέπει να διαβάσουμε αυτά που γράφουν οι ίδιοι για το έργο τους σαν μια πληροφορία. Όχι... Γιατί αλλιώς θα γράφανε θεωρία της τέχνης και δεν θα ζωγραφούσανε. Δηλαδή το έργο έχει κάτι που αυτοί δεν μπορούν να το εξηγήσουν γραπτά. Και ιδιαίτερα με το μαύρο τετράγωνο νομίζω ότι είναι... Δηλαδή δεν είναι καθόλου τυχαίο εκεί που το έβαλε. Που είναι ο χώρος που βάζονται τα εικονοστάσια, τα σπιτικά εικονοστάσια. Τώρα, αν αυτή η ερμηνεία είναι πιο σημαντική από αυτή ότι είναι η κυριαρχία του χρώματος και να ξεπεράσουμε τη μορφή, δεν πιστεύω, δεν νομίζω να είναι η μία καλύτερη από την άλλη, αλλά θεωρώ ότι είναι ενδιαφέρον και διαβάζοντας και άλλες μαρτυρίες της εποχής, δηλαδή, ο Νίτσε, για παράδειγμα, πρέπει να είναι από τους φιλοσόφους της εποχής του που μιλάει περισσότερο για το Θεό. Παρόλο που λέει ότι πέθανε και το αρνείται. Και... Θέλω να πω ότι
το θέμα το θρησκευτικό και την πνευματική αναζήτηση είναι, πιστεύω ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό για την πολιτισμική παραγωγή της εποχής. Τώρα, συμφωνώ μαζί σας ότι πολλές φορές τραβάμε πολύ την ερμηνεία και τελικά ήταν όλοι οι χριστιανοί, απλά δεν το ξέρανε και εμείς θα τους το πούμε. Και εκεί νομίζω ότι πρέπει να προσέχουμε, γιατί... Μπορώ να πω και εγώ κάτι σχετικά, ναι. Θα σας δώσω μέσα το λόγο. Νομίζω ότι αυτή η σχέση η οποία υπάρχει ανάμεσα στον μυστικισμό θρησκευτικού χαρακτήρος και την ανεικονική σύγχρονη τέχνη που κινείται στα πλαίσια της αφαίρεσης είναι δεδομένη και δεκτή τουλάχιστον από το μεγαλύτερο μέρος των ερευνητών, ιδιαίτερα κριτικών της τέχνης. Διαβάζω ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από τον Hilton Kramer, Mondrian and Mysticism. Mondrian, έτσι, και ο μυστικισμός, δημοσιευμένο το 1996, συγγνώμη. Λοιπόν, το πρόβλημα που τίθεται από την σχέση του μυστικισμού με την σύγχρονη αφηρημένη τέχνη μας πάει πίσω στην περίοδο ακόμα πριν από τον Μόντριαν. Κατά την εποχή της γέννησης αφηρημένης τέχνης, γύρω στο 1910, εκείνο που ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακό σχετικά με τις πεποιθήσεις των καλλιτεχνών που πρωτοστάτησαν στην ίδρυση της αφαίρεσης, είναι η υιοθέτηση εσωτερικών διδασκαλιών. Τόσο κυρίαρχη ήταν η πάγια πίστη των πρωτοπόρων της αφαίρεσης στον εσωτερισμό, όχι μόνο του Μοντριάν, αλλά και του Καντίσκι και του Μάλεβιτς και πολλών από τους μαθητές του, ώστε να μην έχουμε άλλη επιλογή από την θεώρηση του εσωτερισμού ως ενός οργανικού στοιχείου του καλλιτεχνικού τους οράματος. Θα πρέπει να γίνει κατανοητό πως ο μυστικισμός που άσκησε τη μέγιστη επίδραση στην γέννηση της αφηρημένης τέχνης προσεγγίζει την θεοσοφία που ήδη εκείνη την εποχή αποτελούσε, ήταν ιδιαίτερα διαδομένη στην Δύση. Θα ήθελα επίσης να αναφέρω, χωρίς όμως να επιμείνω, έτσι, την προσέγγιση του Μάρκ Ρόθκο, η οποία με αγγίζει, θα έλεγα, γιατί μας επιστρέφει πίσω στον Πλάτωνα και στην κριτική την οποία κάνει στις πλαστικές τέχνες, αλλά και την δραματουργία, χαρακτηρίζοντάς την ως μίμηση μιμήσεως. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, μιμεί το καλλιτέχνη σε αυτό το οποίο είναι ήδη μίμηση του αρχετύπου και με αυτόν τον τρόπο την αποξιώνει τελείως. Έτσι, δηλαδή, αυτή η πλατωνική, παύλα φιλοσοφική, ας το πούμε, κατεύθυνση, νομίζω υπάρχει σαν υπόβαθρο στη σύγχρονη τέχνη και δεν είναι απλά και μόνο αισθητικές πώς να το πω, αναζητήσεις ή πρόκληση. Έτσι. Και λέω πρόκληση γιατί απέναντι από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και την θεολογική σχολή έχουμε το αφηρημένο γλυπτό του Ζαγκολόπουλου, ή κάνω λάθος, έτσι, το οποίο δημιούργησε θύελλα αντιδράσεων, τοποθετήθηκε δεκαετία του 70, Κώστα. Έτσι, του 60, έτσι, και τελικά έμεινε στη θέση του με παρέμβαση του Πριτάνιος του Φατούρου, έτσι. Ναι, να επενέσουμε και το σπίτι μας. Λοιπόν, ναι, βέβαια. Θα ήθελα... Ναι. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η παρέμβαση του συναδέλφου και όντως πολλές φορές κινδυνεύουμε και στον χώρο της θεολογίας ειδικά να θεωρήσουμε ότι όλα έρχονται από την πηγή της θεολογίας. Εν τούτης δεν είναι έτσι ακριβώς. Διαβάζω ένα απόσπασμα από τον Μάλεβιτς. Ο Θεός δεν είναι έκπτωτος, επειδή είπατε να μιλούμε με βάση τα κείμενα. Ας δούμε τι λέει ο ίδιος ο Μάλεβιτς. Συνεπώς, ο Θεός δεν μπορεί να είναι ούτε το νόημα του ανθρώπου, γιατί προσεγγίζοντάς τον σαν τελικό νόημα, ο άνθρωπος δεν θα προσεγγίσει τον Θεό. Δεδομένου ότι το όριο βρίσκεται στο όριο όλων των νοημάτων
και πέρα από αυτό είναι ο Θεός στον οποίο δεν υπάρχει πλέον νόημα. Έτσι όλα τα ανθρώπινα νοήματα που οδηγούν στην έννοια του Θεού χαρακτηρίζονται από το μη νόημα. Άρα ο Θεός δεν είναι καθόλου το νόημα, αλλά το μη νόημα. Είναι το μη νόημά του που πρέπει να βλέπουμε στο απόλυτο, το τελευταίο μη αντικειμενικό σύνορο. Αν θυμάστε, μίλησα για αντικειμενικότητα. Ευχαριστώ. Ωραία. Ο κύριος Χρήστο και μετά θα σας δώσω τον λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα καταρχήν να πω ότι υπάρχει κάποια εκτίμηση στη βυζαντινή τέχνη και πριν από την εποχή αυτή από τη μοντέρνα ζωγραφική και η οποία εκφράζεται ας πούμε και από τον ιμπρεσιονιστή τον Auguste Renoir. Δηλαδή αυτός όταν πηγαίνει στην Ιταλία δεν λέει πόσο εντυπωσιάστηκε από τα άλλα που τα είδε φυσικά, αλλά λέει ότι επιτέλους πήγαμε στη Βενετία και είδαμε έναν ωραίο βυζαντινό Χριστό στο Νότο Αγίου Μάρκου. Αυτός ήταν σχετικά, δεν ήταν ιδιαίτερα μορφωμένος, ήταν ας πούμε μη μαθής, δεν είχε θεωρία δηλαδή, αλλά εκτιμούσε και τους παλιούς ζωγράφους, το λέει συνέχεια αυτό, αλλά δεν εξηγεί γιατί δεν ζωγράφησαν όπως αυτοί. Έτσι, επομένως το τι λένε αυτοί ακριβώς δεν είναι πάντα αυτό που ισχύει. Αλλά ως προς αυτά που είπε ο μιλητής, τον οποίο συγχαίρω για την ομιλία του, είναι πολύ ενδιαφέρουσα, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Όταν μιλάει ο Αριοπαγίτης για την ζωγραφική, ποια ζωγραφική έχει ακριβώς υπόψη του? Αυτός γράφει αρχές του 6ου αιώνα, έτσι. Δεν έχει δημιουργηθεί ακόμα ακριβώς η βυζαντινή ζωγραφική, είναι εντογίγνεστη. Έχει αυτήν που κάνει στις εκκλησίες εκείνη την εποχή, που ήταν και λίγο νατουραλιστική, πήγαινε προς το βυζαντινό κλίμα, αλλά δεν είχε ολοκληρωθεί ακόμα εκείνη την εποχή. Βασικά ο Ούγκο Βάλ έφυγε νωρίς από το δαδαϊσμό και μάλιστα δεν έγινε μοναχός, αλλά τελείωσε τη ζωή του σε ένα μοναστήρι. Ναι. Και ξανά έγινε καθολικός και άρχισε να γράφει αυτά. Σίγουρα, εγώ συμφωνώ μαζί σας ότι τώρα να πούμε ότι ήταν το Άγιο Πνεύμα που το είπε Δαδά, ξέρω, ναι, είναι αντιφατικό με αυτό που ήθελε να είναι το κίνημα αυτό, στο οποίο συμμετείχε ο Ούγκο Βάλ. Αλλά αυτό που θεωρώ ενδιαφέρον είναι ένας άνθρωπος, όχι όλοι, ας πούμε ο Γούσταβ Κλίμπτ, αυτό που έκανε ήταν βασικά να κοιτάει τα ψηφιδωτά και να τα πάει στη δική του δουλειά, αλλά δεν νοιαζόταν για τον αποφατισμό και αυτά. Αυτό που θεωρώ ενδιαφέρον ότι υπάρχουν μερικοί, όπως ο Ούγκο Βάλ, και κατά κάποιο βαθμό πολύ πιο περίπλοκα ο Ράινερ Μαρία Ρίλκε, για παράδειγμα, στη ποίηση, θέλουν να καταλάβουν την ορθόδοξη πνευματικότητα και να την εντάσσουν στη δημιουργία τους. Αλλά είναι πρόσωπα. Δεν θα έλεγα ότι... Και ο Ούγκο Βάλ τσαντίστηκε κιόλας και μαλώσανε με τους άλλους και έκανε το δικό του δρόμο και όλα αυτά που λέει που είναι λίγο αστεία, αλλά είναι ενδιαφέρον να το πει κάποιος σε εκείνη την εποχή ότι για να καταλάβουμε το κυβισμό πρέπει να διαβάσουμε τους πατέρες της Εκκλησίας, δηλαδή είναι... Εντάξει, δεν μπορούμε να το πάρουμε σαν κάτι, δηλαδή, πώς να το πω. Μπράβο, ναι. Λοιπόν, και το δεύτερο, εγώ από όσο έχω καταλάβει, όχι μόνο στο Διονύσιο, αλλά σε όλη την πατερική γραμματεία, έχουν καταλάβει πολύ βαθιά ο τρόπος έκφρασης του Ευαγγελίου, που είναι εντελώς καταφωτικό. Λέει ο ίδιος ο Αριοπαγίτης ότι αυτά τα λόγια έχουν δύναμη υπεροχικής αποφάσεως. Επειδή είναι οξύμορα, είναι αντιφατικά, και εγώ πιστεύω ότι αυτό που κάνανε βασικά είναι με την ελληνική φιλοσοφία, που είναι άλλο πράγμα δηλαδή, να προσπαθήσουν να το εξηγήσουν για την κουλτούρα τους. Αλλά η πρώτη πηγή και
με αυτή την έννοια θα μπορούσαμε να φτάσουμε όλοι, δηλαδή οι Χιλιανοί, οι Έλληνες, οι Ιθαγενείς. Πιστεύω, η πηγή είναι η Αγία Γραφή βασικά που εκφράζεται με αυτόν τον τρόπο. Αυτό θα μπορούσα να σας πω δηλαδή από όσα ξέρω. Ναι, και εγώ θα πω μια κουβέντα, πολύ σύντομη. Συμπληρωματικά λίγο. Βρισκόμαστε σε μια εποχή που η στροφή των δυτικών και των καλλιτεχνών απέναντι σε μορφές μη δυτικής πνευματικότητας, φιλοσοφίας ή οτιδήποτε, είναι πάρα πολύ έντονη. Δηλαδή, ο μυστικισμός, τα αποσπάσματα που διάβασε ο Μάκης πριν, δηλαδή είτε είναι βουδισμός, είτε είναι η παράδοση μυστική δυτική. Ο Μάιστερ Έκαρτ για τον Ντανταϊσμό παίζει μεγάλο ρόλο. Και ο Ρίλκε συνομιλεί με έναν άλλο τρόπο μαζί του, ή και με τον Ιγνάτιο Σιλέσιο πιο πριν. Θέλω να πω, οτιδήποτε εξωτικό, οτιδήποτε μη λογικό που δεν εντάσσεται σε αυτό που θεωρούσαν τον κανόνα μέχρι τότε, εφόσον το εκμεταλλεύονται, με όποιον τρόπο θέλουν να το εκμεταλλεύονται. Και ένα σχόλιο το άλλο. Ναι, ο κάθε καλλιτέχνης φτιάχνει τη δική του, για να θυμηθώ το Σεφέρι, σκηνοθεσία γύρω από την κύχλη. Έτσι. Τώρα, το πόσο εμείς θα την δεχθούμε, αυτό σχολιάζει λίγο και το Φιλίμωνα, το πόσο θα την δεχθούμε ως μοναδικό τρόπο ερμηνείας του έργου του, το ξέρουμε, είναι ανοιχτό και αυτό το ζήτημα. Τη λαμβάνουμε υπόψη, όπως είπες, δεν δεσμευόμαστε αναγκαστικά. Μια κουβέντα και από μένα, με πρόλαβε ο Γιώργος, έτσι, ότι οι ντανταϊστές εμπνέονταν όχι μόνο από τον Διονύσιο Αριουπαγίτη, αλλά από τον Μάιστερ Έκαρτ, όπως επίσης και από τον βουδιστικό μυστικισμό και γενικότερα τη λεγόμενη ανατολική φιλοσοφία. Εάν δεν κάνω λάθος, είναι μια από τις πιο ηχηρές δηλώσεις του Χούγκο Μπάλ, ότι σκοπός μας είναι να καταστρέψουμε τη λογοκρατία του διαφωτισμού. Έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν πολύ συνειδητή τοποθέτηση απέναντι στην, τέλος πάντων, κατεύθυνση στην οποία έπαιρνε ο δυτικός πολιτισμός και μέσα από τη λογοκρατία που επιβάλλεται εκείνη την εποχή, αλλά και την ραγδαία και θα έλεγα άναρχη ανάπτυξη της τεχνολογίας στην οποία τοποθετούνταν πολύ, απέναντι στην οποία τοποθετούνταν πολύ κριτικά. Τώρα, υπάρχουν δύο βασικές συνισταμένες οι οποίες μπορούν να συγκεκριμενοποιήσουν αυτή την σχέση του Νταντάι και των άλλων κινημάτων της αφαίρεσης με τον Αριοπαγίτη και γενικότερα με τον μυστικισμό. Το πρώτο είναι ότι αυτοί, έτσι, προσπαθούν να καθάρουν το νου από όλες τις αισθητικές παραστάσεις ή ακόμα και τις κατηγορίες σκέψης, προκειμένου να ενωθούν, προκειμένου να οδηγηθούν σε αυτό το οποίο ονομάζουν σύλληψη του απολύτου. Έτσι. Το οποίο έχει τα χαρακτηριστικά μιας θρησκευτικής εμπειρίας, ακριβώς γιατί αποσκοπεί στην άρση της διαδικότητας υποκειμένου και αντικειμένου. Έτσι, με έναν τρόπο ο οποίος και στην ποίηση και στην εικαστική γλώσσα προσπαθεί να γεφυρώσει, ή μάλλον προσπαθεί, ας πούμε, ναι, ακριβώς να γεφυρώσει το χάσμα από αυτό που λέμε σημαίνον και σημενόμενο. Η εμπειρία, γιατί ο Μάλεβιτς είναι Ρώσος, η εμπειρία της Επανάστασης στη Ρωσία, όπου στην αρχή ένα κομμάτι της Εκκλησίας συμμετείχε πολύ δυνατά, με την έννοια ότι να είναι κοντά στο λαό και μετά δηλαδή τους επιδιώξανε και τους σκότωσαν, δηλαδή τους κληρικούς και όλη αυτή η ζωγραφική των εικόνων, των βυζαντινών εικόνων εξαφανίστηκε. Θέλω να πω ότι ήταν απαγορευμένο, δηλαδή σε εκείνο το πλαίσιο έκανε αυτό το έργο. Θέλω να πω, δεν πιστεύω ότι ήθελε να κάνει μια εικόνα, ούτε ότι, όπως λένε μερικοί, είναι η εικόνα του μηδέν, που είναι μια παρουσία που δεν φαίνεται, αλλά είναι εκεί. Εγώ πιστεύω ότι εμπλέκονται πάρα πολλά
πάρα πολλά στοιχεία και αυτό που είναι, θεωρώ ότι αυτό που είναι πιο παραγωγικό για την σκέψη είναι ένα που, όπως το λέει ο ίδιος και όπως το λένε πολλοί στην εποχή του, υπάρχει στην Κεντρική Ευρώπη και κατά μεγάλο κομμάτι στη Ρωσία μια εξαφάνιση του θείου, έτσι πως το γνωρίζαμε. Και από την άλλη υπάρχουν αναφορές στη βυζαντινή τέχνη, σε εκείνη την περίπτωση που είναι πολύ σημαντικές και μάλλον, δεν ξέρω, ίσως ούτε το σκέφτηκε συνειδητά. Δεν πρέπει να βρούμε την σχέση σε ένα επίπεδο έτσι, αν μοιάζει ή αν συνεχίζει την ίδια διαδικασία. Πρέπει να βρούμε την σχέση, θεωρώ εγώ, ως κάτι πλάγιο και που σχετίζεται με μια πολύ βαθιά αναζήτηση του Θεού, αλλά όχι κατά τον κανόνα της Εκκλησίας. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν τον καθηγητή θεολογίας του Ποντιφικού Πανεπιστημίου της Χιλής, τον κύριο Φεντερίκο Αγκουίρα, για την παρουσία του σήμερα εδώ και την πολύ ενδιαφέρουσα διάλεξη την οποία μας έδωσε πάνω σε ένα θέμα το οποίο, αν μη τι άλλο, μας προκαλεί να σκεφτούμε. Στο πρόσωπο του συναδέλφου κυρίου Γιώργου Ζωγραφίδη θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το Εργαστήριο Φιλοσοφίας, Κείμενα και Ερμηνείας του Τμήματος Φιλοσοφίας Παιδαγωγική για την αγαστή συνεργασία με την λέσχη μας. Συνεργασία η οποία ελπίζω να συνεχιστεί και στο μέλλον με παρόμοιες εκδηλώσεις. Ιδιαίτερα ευχαριστώ τον Κοσμήτωρα για την παρουσία του σήμερα εδώ, που δεν ήταν καθόλου τυπική, έτσι, αλλά ήταν δυναμική και ουσιαστική. Και εύχομαι κάθε επιτυχία στην εκδήλωση που διοργανώνεται με το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Ένα ακόμα άνοιγμα στην κοινωνία, το οποίο συμφωνώ ότι η σχολή μας το χρειάζεται. Δεν μπορώ να μην ευχαριστήσω τον Στράτο τον Μουρατίδη, έτσι, ο οποίος όχι μόνο μας διασφάλισε τη ζωντανή μετάδοση, αλλά ήταν και πίσω από κάθε λεπτομέρεια που αφορούσε την τεχνική υποδομή της εκδήλωσης. Στράτο, ευχαριστώ θερμά. Και τον σκηνοθέτη μας, τον Σπύρο Αμυρόπουλο, και για το ντοκιμαντέρ το οποίο υποτίτλησε, θα λέγαμε, σε χρόνο ΔΕΤΕ, γιατί ασχολείται με αυτό σε συνεργασία με το Φεστιβάλ Κινηματογράφου, και τον αγαπητό μου Στέλιο, υποψήφιο διδάκτορα του Τμήματος του Χριστιανικού Πολιτισμού. Ευχαριστώ τους συναδέλφους από το Τμήμα Φιλοσοφίας, Παιδαγωγικής και Χριστιανικού Πολιτισμού που ήταν στη συντροφιά μας και ευχαριστώ όλους έναν προσωπικά για την παρουσία σας και για την συμμετοχή σας. Καλό βράδυ και θα τα πούμε, ελπίζω, σύντομα. Ευχαριστώ.